σαν Κυκλαδίτισσα, να σας βοηθήσω και ό,τι χρειάζεται από το Υπουργείο Τουρισμού, είμαστε στη διάθεσή σας να σας ενημερώσουμε για τα προγράμματα που τρέχουν, τα οποία είναι μπροστά στα μάτια μας κάποια πράγματα μερικές φορές και δεν καταλαβαίνουμε τον πλούτο που μπορούν να μας φέρουν. Δηλαδή, η Άνδρος είναι ένα νησί με ταυτότητα και πολιτιστική και η ναυτική του παράδοση και η διαχείριση των μουσείων και τα τοπικά προϊόντα, θυμάμαι καλά, η γιορτή του λεμονιού και όλα αυτά. Δηλαδή, ακόμα και ο γαστρονομικός τουρισμός, ακόμα και ένα τουρίστα να μας φέρει παραπάνω, φέτος κάνει τη διαφορά. Υπάρχει από πολύ παλιά ένα ΦΕΚ το οποίο δυστυχώς ορίζει το τόπο μας, την Άνδρο μας, ότι είναι κορεσμένος τουριστικός τόπος. Ότι είναι κορεσμένος τουριστικός τόπος. Αυτό αντιλαμβάνεστε ότι στο 2020 που βρισκόμαστε, αν θέλει κάποιος επενδυτής να επιλέξει πού θα βάλει τα χρήματά του, και έχει και ακούστε με λίγο. Το ΦΕΚ από πότε είναι? Είναι από πάρα πολύ παλιά, είναι επί εποχής Πασόκ. Δημιουργήθηκε ένα στρατηγικό πλάνο, στο οποίο τα ΦΕΚ θεωρούνται πλέον ανεπίκαιρα, ναι, ό,τι αφορούσε σε αυτό το κομμάτι. Εάν παρόλα αυτά το ψάξετε και διοικητικά είναι κάτι το οποίο ισχύει και σας δυσκολεύει στα αναπτυξιακά πλάνα και τους πιθανούς επενδυτές του νησιού, είμαστε στη διάθεσή στο Υπουργείο για να το συζητήσουμε. Κάποιοι οι οποίοι σκέπτονται να δημιουργήσουν νέες τουριστικές επιχειρήσεις, εάν μπορούσαν να πάνε σε διπλανά νησιά, θα το έκαναν με πολύ μεγαλύτερη ευκολία, γιατί τα δέλεα είναι πολύ περισσότερο. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερο, σε ό,τι αφορά το ύψος της χρηματοδότησης που θα έπαιρνα σε σχέση με την Άνδρο, αλλού θα ήταν πολύ περισσότερο. Εμένω και επιμένω ότι υπάρχουν διαχρονικά αποφάσεις των Δημοτικών Συμβουλίων που λένε αρθεί αυτό το καθεστώς. Είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να το δούμε, διότι, όπως πολύ εύστοχα είπατε, υπάρχουν πάρα πολλά νέα δεδομένα τα οποία την Άνδρο την κάνουν μοναδική. Το κομμάτι των πολιτιστικών διαδρομών που αναφερθήκατε, το κομμάτι των μονοπατιών, το κομμάτι του τουρισμού και βέβαια η συνέργεια μεταξύ των ιδρυμάτων και ταυτόχρονα του Δήμου Άνδρου αλλά και των ιδιωτών, έτσι όπως διαφαίνεται διαχρονικά τα τελευταία χρόνια. Και επειδή υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι μέσα στη νέα διοίκηση, όπου όλα αυτά τα πράγματα μπορούν να τα πάνε ένα βήμα παρακάτω, το κομμάτι του γαστρονομικού τουρισμού είναι σε πρώτη προτεραιότητα. Απλά μαζί με τον Δήμαρχο δεν μπορέσαμε φέτος να το υλοποιήσουμε λόγω κορονοϊού. Άρα λοιπόν την επερχόμενη χρονιά, μέσα από ένα στρατηγικό πλάνο που θέλουμε να κάνουμε για όλες αυτές τις δράσεις που αναφερθήκατε, ναι, θα υπάρχει και ο γαστρονομικός τουρισμός. Έχουμε πάρα πολλά εγκρήματα. Θα σας πω κάτι το οποίο δεν μας στοιχίζει τίποτα εμάς, αλλά αντίθετα, όπως έγινε με αυτή την πρόταση που σας έκανε ο Δήμαρχος για τους κάτω από 10.000 κατοίκων να οριστούν οι γραμματείς, εμείς πρέπει στα νέα δεδομένα να εξοικονομήσουμε τους σκοπούς και μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Τους σκοπούς των υφιστάμενων ιδρυμάτων, ώστε να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε ανάγκες των ανθρώπων που μένουν εδώ. Βλέπε παιδεία, βλέπε υγεία που αναφερθήκαμε, βλέπε και άλλους σκοπούς που μπορούμε να πούμε. Και επιπλέον, εκείνο το οποίο επίσης εμάς μας ανησυχεί είναι ότι τα υφιστάμενα ιδρύματα είτε συμμετέχουμε εμείς απριόρι μέσα στα δημοτικά του συμβούλια, είτε όχι, θα πρέπει, αν μη τι άλλο, να το δείτε αυτό σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα, να εξυπηρετήσουν τους σκοπούς για τους οποίους οι διαθέτες έχουν αφήσει τα χρήματά τους. Σε αυτό εμείς εμένουμε πάρα πολύ και έτσι θα βοηθήσουμε την τοπική κοινωνία. Βασικά, θέλουμε να κάνουμε το αυτονόητο, τη δουλειά μας και τη δουλειά τους. Ήδη έχουν κάνει παρεμβάσεις και ως έπαρχος εγώ το 2015 σε σχέση με την άρση του χαρακτηρισμού σχολεσμένου τουριστικά τόπου των Ιάνδρους, αλλά δεν έχει ούτε ολοκληρωθεί ούτε παραλυθεί αυτή η μελέτη. Κοιτάξτε, δεν ξέρω τι περιλαμβάνει το ειδικό προϋπαριστικό του τουρισμού, αλλά πραγματικά είναι μια αδικία σε σχέση με το τουρισμό. Είναι σε επεξεργασία ακόμα. Μπορούμε να έχουμε μια ενημέρωση σε σχέση με το τι περιλαμβάνει αυτό το Κιάνδρο και την περιφέρεια. Να κάνουμε κάποια παρέμβαση, να κάνουμε μια συνάντηση. Να έχουμε μια ενημέρωση τι περιλαμβάνει για το τουρισμό, γιατί πραγματικά αυτό τα προηγούμενα 20 χρόνια το έχουν πληρώσει πολύ ακριβώς. Οι ναξιώτες φύγανε μπροστά, οι παλιανοί, εδώ οι άνθρωποι δεν πάνε ποτέ, δεν φταίνει οι άνθρωποι. Φταίνει όλοι αυτοί που την αποκλείσαν τότε. Έτσι. Δεν φταίνει οι άνθρωποι. Μακριά από εμάς οι αποκλεισμοί, εγώ σας μιλάω για τις εκκλήσεις μας αυτή τη στιγμή, του πλοίου του εμπασχετώσει, του τουριστικού που μπορεί να μετασχηματιστεί σε τουριστικό πλούτο στην Άνδρο, είτε υπάρχει είτε δεν υπάρχει μια απόφαση η οποία την αποκλείει. Και αυτή τη στιγμή ο κ. Γιαννίδης μου δίνει μια πολύ ωραία πάση για το γαστρονομικό τουρισμό. Να σας πω ότι στο Υπουργείο έχει δημιουργηθεί μια επιτροπή
η οποία μάλιστα προχτές είχαμε μια συνάντηση με τον ΕΟ και είναι πάρα πολύ σημαντική. Το κομμάτι της στήριξης του πρωτογενούς τομέα και των τοπικών προϊόντων είναι σημαντικό και για τον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Οπότε ο γαστρονομικός τουρισμός αυτή τη στιγμή συνδυάζει τις πολιτιστικές διαδρομές, τη γαστρονομία και τα τοπικά προϊόντα ως πρέσβης του τόπου. Και είναι κάτι το οποίο μπορείτε να το ενεργοποιήσετε ανά πάσα στιγμή, δηλαδή οι συνταγές σας, ο πλούτος της ανδριώτικης κουζίνας, τα μαγαζιά εστίασης, αλλά ακόμα και τα φεστιβάλ για τα τοπικά προϊόντα, μπορείτε να τα πάρετε πάνω στην ίδια ευθεία. Και ό,τι βοήθεια χρειάζεται από εμάς στο Υπουργείο, εδώ στη διάθεσή σας, εγώ το τρέχω το πρόγραμμα του γαστρονομικού τουρισμού, να μπορέσετε να βάλετε άλλη μια εταιρεία σε μια πολύ δύσκολη χρονιά. Τώρα, όσον αφορά ένα μακροπρόθεσμο στρατηγικό πλάνο, αυτό σίγουρα θέλει σκέψη και αφορά σίγουρα την επόμενη σεζόν. Αλλά από κάπου πρέπει να το ξεκινήσουμε.